Ai, amigo! Πού είσαι ρε Μαρολιό? Πού πας? Και δεν στο ακούμε μέσα. Ai, amigo! Πού Μαρολιό? Το πουκάμισο, το κουμπί του καμίσου με το κουμπί στα κακιού. Ai, amigo, que gira! Ωραία Μανολιό! Γεια σου, Νικολιό! Τι ήταν μωρέ κάνεις? Καλά είμαι, Κάτσε μωρέ να σε καιρό σε ένα ρακί. Γι' αυτό ήρθα, μωρέ. Ναι, Ναι, μωρέ. για να σου πω καλά. Μάλιστα, έχουμε το πρόβλημα. Γιατί ήρθα, μωρέ, για να δω τα μούτρα σου. Δεν θα αρέσουν τα μούτρα μου μωρέ. Μ' αρέσουνε αυτά. Έλα μωρέ, κοίταξε. Έλα, και Άι, γεια μας, έλα κοίταξε. και εγώ. Πάει κυρία μας. Τι κάνεις τα. Καλά είναι μωρέ, κάτσε να σε πω κάτι όμως. Κάτσε με. Να σου το πω έτσι. Κάτσε. Σε έχω γράψει μια ματσινάδα. Έχω βρει την αρχή, αλλά δεν έχω βρει το τέλος. Κατάλαβα, μωρέ, Νικολιό. Όχι θα με βοηθήσεις, αλήθεια. Βέβαια. Λοιπόν, κάτσε να σου το πω, πώς το λένε όμως. Όλο το κοπί του σακακιού, σε όλο το πουκαμίσου. Και θέλεις να σου πω τι συνέβη. Ναι μωρέ, πάρτε εργαλεία εδώ πέρα. Εδώ και με εδώ πέρα. Έλα, συνέξου καλά μη πέσεις. Δεν πέφτω, μωρέ. Σε καλά εμένα μου λες. Α, Έλα, τώρα. καλό, το βρήκα. Κάτσε μωρέ να ακούσουμε να τελειώσει. Άκου το τόλικο. Έλα πάμε. Άλλο το κουμπί του σακακιού και άλλο του πουκαμίσου. Έλα, άλλο του πουκαμίσου. Μαζί με τους άλλους, Νικολιό. Άιντε και εσύ, παμίσου. Δεν μας τρομάζουν και οι μέρες πανά μας φαντάζουν. Μικρή μεγάλη το κορμί τους να λιάζει, τα αντιλιακά στα κορμιά τους να μουλιάζει. Στον ήλιο βάζει και να νικήσουν, αλλά και το κορμί τους να μας ρίξουν. Πονές τρελές χάρμες και δυνατές σε ξεπουφαίνουν και την ησυχία σου παίρνουν. Μας αν έρθουν κολλητή ώρα, τρέχουν όλοι σαν έρθουν στην πόρτα. Ξέρω γιατί έχω την πεθερά μου στην Ιαπωνία, έτσι. Λοιπόν, Ιαπωνέζικος φεκός. Φενκοκολαρίκος! Δοκίμασε το λίγο, ρε! Είναι καλός. Πώς σου φαίνεται? Καλός ή καλά πάντα λεφτά μας. Έλα ρε φίλε, εγγύηση σου λέω. Αφού να φανταστείς μια φορά που το δοκίμασα, ξέρεις όταν πήγα να βγάλω την βάρκα από την παραλία, έτσι, από τη θάλασσα. Ανάβω το φακό να βρω το δέσιμό της και τι βλέπω ρε εσύ? Δυο φεγγάρια, το ένα δίπλα στο άλλο και καθόταν στην παραλία μας ρε! Δεν είναι τα πράγματα με φεγγάρια, λέω ρε εσύ τώρα! Πλάκα με κάνεις τώρα, τι πράγμα. Τι ήταν, Τι ήταν. Μια γυναίκα της παραλίας μας. Πλάκα με κάνεις. Κατουρούν! Πουλοχτώ! Ένα και ένα δύο, έτσι! Είχε και εμείς στην παραλία μας! Αλλά δεν ξέρεις πόσο κατατράπηκα. Βρήκες κι έναν Γιάννης Χόρστο. Την άλλη μέρα έκανα κόσκινο όλη την παραλία. Αλλά τέτοιο κόλλο δεν βρήκα. Εγώ θα τον πάρω αυτό. Θα τον πάρεις. Άντε, όχι το δικό μου ρε! Όχι το δικό. Άντε, για χαρά! Έγινε, τα λέμε. Έγινε, Δεν με είπε. Ε! Τι μάρκα θα ακούσουμε. Αυτός! Ναι. Φέγκο